Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με την ισχύ και τους ρυθμούς ενέργειας. Η ισχύς είναι ένα μέγεθος που δείχνει πόσο γρήγορα παράγεται κάποιο έργο ή πόσο γρήγορα μετασχηματίζεται κάποια μορφή ενέργειας και ορίζεται ως το πηλίκο του έργου που παράγεται ή της ενέργειας που μετασχηματίζεται δια του αντίστοιχου χρονικού διαστήματος. Άρα, η ισχύς είναι έργο προς χρόνος ή ενέργεια προς χρόνος. Εδώ έχουμε έναν τύπο που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά στην ισχύ, την ισχύ μιας δύναμης, η οποία είναι δύναμη επί ταχύτητα. Πριν δούμε πώς αποδεικνύεται αυτός ο τύπος, πάμε να δούμε τι εκφράζει η ισχύ σε τρεις περιπτώσεις. Έστω ότι έχουμε ένα σώμα, του ασκείται μια δύναμη F, η οποία είναι ομόρροπη της ταχύτητας. Όταν η δύναμη F αυξάνεται και η ταχύτητα. Άρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, η ισχύ της δύναμης F εκφράζει το ρυθμό προσφοράς ενέργειας μέσω της F στο σώμα. Στη δεύτερη περίπτωση έχουμε τη δύναμη F να είναι αντίρροπη της ταχύτητας. Όταν η δύναμη F αυξάνεται λοιπόν, τότε η ταχύτητα του σώματος μειώνεται. Σε αυτή την περίπτωση η ισχύ της F εκφράζει το ρυθμό αφαίρεσης ενέργειας μέσω της F από το σώμα. Και εδώ έχουμε την τρίτη περίπτωση, η δύναμη F να είναι κάθετη στην κίνηση του σώματος ή στην ταχύτητα. Η δύναμη F εδώ δεν παράγει έργο, οπότε και η ισχύ της F είναι 0. Πάμε να δούμε τώρα πώς αποδεικνύεται ότι η ισχύ μιας δύναμης είναι δύναμη επί ταχύτητα. Η απόδειξη αυτή ισχύει για την περίπτωση που έχω σχεδιάσει εδώ, δηλαδή η δύναμη F να είναι ομόρροπη της ταχύτητας. Τότε η ισχύ της F είναι ο ρυθμός μεταβολής του έργου της δύναμης F. Έργο της δύναμης F είναι F επί χ, άρα είναι F dχ προς δτ. Το dχ προς δτ ισούται με την ταχύτητα. Πάμε να δούμε τώρα τι εκφράζει το έργο μερικών δυνάμεων. Ας ξεκινήσουμε, για παράδειγμα, με τη χημική ενέργεια και το έργο της F. Σε πολλές ασκήσεις αναφέρεται κάτι για χημική ενέργεια ή για μία εξωτερική δύναμη F. Το έργο της F λοιπόν ισούται με τη χημική ενέργεια και όταν η δύναμη, όταν το διάνυσμα F είναι ομόρροπο με την ταχύτητα, τότε το πρόσημο του έργου είναι θετικό και εκφράζει την ενέργεια που μεταφέρεται στο σώμα μέσω της F. Όταν η δύναμη F είναι αντίρροπη με την ταχύτητα, τότε το έργο είναι αρνητικό της F και εκφράζει την ενέργεια που αφαιρείται από το σώμα μέσω της F. Όσον αφορά το έργο του βάρους. Για το έργο του βάρους, όταν το βάρος είναι ομόρροπο με την ταχύτητα, τότε το έργο του βάρους είναι θετικό και εκφράζει τη μείωση της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας. Όταν η δύναμη του βάρους είναι αντίρροπη με την ταχύτητα διανυσματικά, τότε το έργο του βάρους είναι αρνητικό και εκφράζει την αύξηση της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας. Εδώ λοιπόν η βαρυτική δυναμική ενέργεια αυξάνεται, ενώ εδώ η βαρυτική δυναμική ενέργεια μειώνεται. Πάμε να δούμε το έργο της εφελατηρίου. Για το έργο της εφελατηρίου, όταν η εφελατηρίου είναι ομόρροπη με την ταχύτητα, τότε το έργο είναι θετικό και εκφράζει τη μείωση της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου. Όταν η εφελαττηρίου είναι αντίρροπη με την ταχύτητα, το έργο είναι αρνητικό της εφελαττηρίου
και εκφράζει την αύξηση της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου. Ας δούμε τώρα το έργο της συνισταμένης δύναμης F. Όταν η συνισταμένη δύναμη είναι ομόρροπη με την ταχύτητα, τότε το έργο είναι θετικό και αυτό εκφράζει την αύξηση της κινητικής ενέργειας του σώματος. Όταν η συνισταμένη δύναμη F είναι αντίρροπη με την ταχύτητα, το έργο είναι αρνητικό και αυτό εκφράζει την μείωση της κινητικής ενέργειας του σώματος. Και τέλος, έχουμε το έργο της τριβής, το οποίο είναι αρνητικό και εκφράζει την ενέργεια του σώματος που μετατράπηκε σε θερμότητα. Άρα η θερμότητα ισούται με το έργο της τριβής, έτσι σε απόλυτο και προφανώς είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Για να τα συνοψίσουμε όλα αυτά σε ένα πίνακα. Εδώ έχουμε ένα πινακάκι με τις υπεύθυνες δυνάμεις και τα έργα τους. Ας ξεκινήσουμε με τη μεταβολή της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου. Για τη μεταβολή της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου, η υπεύθυνη δύναμη είναι η δύναμη του ελαττηρίου και το έργο της το βρίσκουμε από αυτόν εδώ τον τύπο, μείον δέλτα U ελαττηρίου. Για τη μεταβολή της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας, η υπεύθυνη δύναμη είναι το βάρος και το έργο του το βρίσκουμε από τον τύπο μείον δέλτα U. Για τη μεταβολή της κινητικής ενέργειας, η υπεύθυνη δύναμη είναι το σίγμα των F, το άθροισμα δηλαδή των δυνάμεων που ασκούνται στο σώμα. Και το έργο του το βρίσκουμε από αυτόν εδώ τον τύπο, δηλαδή από το θουμουκουέ. Για τη θερμότητα τώρα, η υπεύθυνη δύναμη είναι η τριβή ολίσθησης και το έργο της θερμότητας, το έργο της τριβής ισούται με τη θερμότητα. Και για τη χημική ενέργεια, η υπεύθυνη δύναμη είναι η F, δηλαδή είναι η δύναμη, μια εξωτερική δύναμη που ασκούμε σε ένα σώμα, έτσι αναφέρεται στις ασκήσεις, και το έργο της F ισούται με την χημική ενέργεια. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ποιες δυνάμεις είναι υπεύθυνες για τις μεταβολές διαφόρων μεγεθών ενέργειας, γιατί έτσι μπορούμε πολύ εύκολα να βρίσκουμε τους ρυθμούς μεταβολής, κάτι το οποίο θα συζητήσουμε τώρα. Για να δούμε λοιπόν ποιοι είναι οι ρυθμοί μεταβολής ενέργειας. Ας δούμε πρώτα το ρυθμό μεταβολής της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας. Αυτός ο ρυθμός συμβολίζεται έτσι και αν συνοψίσουμε όλα τα προηγούμενα θα είναι δύναμη επί ταχύτητα. Ποια δύναμη όμως είναι υπεύθυνη για τη μεταβολή της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας? Είδαμε πριν στον πίνακα ότι η δύναμη που είναι υπεύθυνη είναι το βάρος. Άρα λοιπόν ο ρυθμός μεταβολής της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας θα είναι συν πλην η δύναμη του βάρους επί την ταχύτητα. Εδώ βάζω μέτρα γιατί το πρόσημο μπορώ να το βρω και μόνος μου. Πώς μπορώ να βρω το πρόσημο? Όταν η δυναμική ενέργεια αυξάνεται, το πρόσημο θα είναι θετικό του ρυθμού μεταβολής. Όταν η δυναμική βαρυτική ενέργεια μειώνεται, το πρόσημο του ρυθμού μεταβολής θα είναι αρνητικό. Και υπενθυμίζω ότι ο τύπος για τη βαρυτική δυναμική ενέργεια είναι μη-G-H. Πάμε να δούμε λίγο τώρα το ρυθμό μεταβολής της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου. Αυτός συμβολίζεται DU ελαττηρίου προς D ταφ. Θα είναι ίσως, είπαμε ότι η ρυθμή μεταβολής είναι δύναμη επί ταχύτητα. Ποια δύναμη είναι υπεύθυνη για την δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου? Όπως είδαμε προηγουμένως, η δύναμη που είναι υπεύθυνη είναι η F ελαττηρίου. Άρα λοιπόν, εδώ θα βάλω πάλι συν
ή πλην και θα είναι το μέτρο της F ελαττηρίου επί το μέτρο της ταχύτητας. Πώς θα διαλέξω πρόσημο? Εάν η δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου αυξάνεται και εάν η δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου μειώνεται. Από αυτό θα διαλέξω πρόσημο. Εάν η δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου αυξάνεται, τότε το πρόσημο θα είναι θετικό του ρυθμού μεταβολής. Ενώ εάν η δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου μειώνεται, το πρόσημο θα είναι αρνητικό στο ρυθμό μεταβολής. Και υπενθυμίζω και τον τύπο που μας δίνει τη δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου είναι ένα δεύτερο K επί ΔΕΛΤΑ L τετράγωνο. Πάμε στο ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας. Ο ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας είναι dK προς dTAF. Όταν έχουμε ρυθμό μεταβολής ενέργειας, είπαμε, πάντα έχουμε δύναμη επί ταχύτητα. Ποια δύναμη θα βάλουμε εδώ? Ποια δύναμη είναι υπεύθυνη για τη μεταβολή της κινητικής ενέργειας? Είναι η συνισταμένη δύναμη που ασκείται στο σώμα. Άρα λοιπόν θα βάλω εδώ συν πλην το μέτρο της σίγμα των F επί το μέτρο της ταχύτητας. Και εδώ, για να επιλέξω πάλι το πρόσημο, θα μελετήσω τι γίνεται με την κινητική ενέργεια όταν αυξάνεται και όταν η κινητική ενέργεια μειώνεται. Όταν αυξάνεται η κινητική ενέργεια, το πρόσημο του ρυθμού μεταβολής θα είναι θετικό. Όταν μειώνεται η κινητική ενέργεια, το πρόσημο του ρυθμού μεταβολής θα είναι αρνητικό. Και υπενθυμίζω και τον τύπο της κινητικής ενέργειας, ένα δεύτερο μη τετράγωνο. Και έμεινε και ο ρυθμός μεταβολής θερμότητας λόγω τριβής. Ο ρυθμός λοιπόν μεταβολής της θερμότητας θα συμβολίζεται με dQ προς dTAF και είναι ίσος με δύναμη, η οποία είναι η τριβή, επί ταχύτητα. Εάν τώρα θέλω να αναφερθώ γενικά για το πρόσημο του ρυθμού μεταβολής ενός τυχαίου μεγέθους, έστω λοιπόν ότι έχω το ρυθμό μεταβολής ενός μεγέθους χ. Το χ μπορεί να είναι οτιδήποτε. Κινητική ενέργεια, δυναμική ενέργεια ελαττηρίου κτλ. Όταν το χ αυξάνεται, ο ρυθμός μεταβολής είναι θετικός. Ενώ όταν το μέγεθος χ μειώνεται, ο ρυθμός μεταβολής είναι αρνητικός. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο έφτασε στο τέλος του. Μέχρι το επόμενο, καλή συνέχεια.